Δεν ξέρω αν πιστεύεις στα φαντάσματα. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σου ερμηνεία γι' αυτά. Για μένα δεν είναι το πνεύμα ενός νεκρού ανθρώπου ή τα βάζα που πέφτουν χωρίς προφανή λόγο, αλλά οι αναμνήσεις ενός ατόμου που αγαπάς ή ενός γεγονότος που κάποτε συνέβη. Τα χαλάσματα του σπιτιού που έμενες όταν ήσουν παιδί, οι γονείς σου που χάθηκαν σε δυστύχημα, η θετή σου οικογένεια, ο αδερφός σου. Όλα αυτά που όταν σου λείπουν πάρα πολύ, υποβάλλεις τον εαυτό σου στη διαδικασία να δημιουργήσεις την εικόνα τους μπροστά σου. Ένα φάντασμα. Νομίζεις ότι αυτό που έχασες ήρθε για να σου θυμίσει ότι υπάρχει και σε προσέχει. Σήμερα ξέρω ότι εμείς δημιουργούμε τα φαντάσματα. Εμείς τα πείθουμε να μας επισκεφτούν, με το να τα θυμόμαστε. Και ξέρω ότι τα περισσότερα φαντάσματα είναι καλά, γιατί πάντα διαλέγουμε να κρατάμε τα θετικά από μια σχέση, από ένα άτομο στην καρδιά μας. Έτσι και εγώ θέλησα να κρατήσω τη σχέση μου με τον αδερφό μου, τον Μάρτιν. Δεν μπορούσα όμως να μην κρατήσω και τα γεγονότα που οδήγησαν στην καταστροφή της. Γιατί αν τα καλά φαντάσματα τα δημιουργούμε εμείς, τα εχθρικά φαντάσματα επιβάλλουν μόνα τους την παρουσία τους. Τον χειρότερο τρόπο. This they do with the confident insolence sprouting from